Από δείπνο. Το jet lag ήταν φανταστικό. Δεν έχει χιονίσει εδώ, είναι το μοναδικό μέρος που δεν έχει χιονίσει εδώ. Πίσω μας βλέπουμε τα βουνά της Σκάνια, το Σολντάρκε. Φανταστική, η θερμοκρασία είναι ιδανική, σαν Ελλάδα, σαν Ελλάδα. Εγκαταστάσεις, κοίτα, πάρε λίγο εγκαταστάσεις. Έτσι. Δεν έχει χιονίσει, είμαστε νότια. Είναι λογικό ότι πρέπει να γίνει. Όχι, είμαστε Σολντάρκε. Είμαστε Όρεμπρο, είμαστε νοτιοδυτικά. Δεν έχει χιονιά. 5 χιλιόμετρα από εδώ ξεκινάει και το ράλι Σουηδίας. Την άλλη εβδομάδα, καταλαβαίνετε. Πολλά Σκάνια στον δρόμο, πάρα πολλά Σκάνια και Volvo. Σκάνια πιο πολλά πιστεύω. Και Saab. Τι είναι, και Saab, ναι. Και φανταστικός. Έκτισε τελικά η Saab. Όχι, την πήρε η Spiker, μια ελληνική. Την πήρε τελικά. Γιούχα. Μας περάσαν για το Γιούχα. Κάμερα. Κατά μια. Την εθνική, κοιτάξτε. Εκεί Αθηνών Κορίνθου, Σουηδία Γκρόχολ. Εδώ ο Σουηδός, ο κλασικός Σουηδός μπροστά μας. Με τον καφέ, το τσάι. Κατά τύχη, σε αυτό το μπαλκόνι δεν θα το πιστέψετε. Είναι όλοι Έλληνες και μέσα είναι Έλληνες. Είμαστε το group της ελληνικής αποστολή που έχουμε έρθει από χθες το βράδυ. Ακόμη διστάζουμε γιατί φτάσαμε αργά, είχε αναταράξει στο ταξίδι. Στον δρόμο παραλίγο να κάναμε... Να τρακάρουμε ένα άλλο αεροπλάνο. Όχι, μετά. Και ήρθε ο Γιούχα. Άνοιξε το παιδιά και That was the best cookie and best by far. The new one. That was good job. That was the best one. The one before was very good. Yes. One after that was the best. Now? Yeah. Now, the driver of the is very, very good. Yeah, it is. Yeah. Πες ότι έχεις το έβαρε, μην του λες άλλα. Δεν μπερδεύεις τον άνθρωπο.